Στα δικά μας και πάλι, με το μεγάλο βραβείο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Europa Nostra, τιμήθηκε η εφορία αρχαιοτήτων Κυκλάδων του Υπουργείου Πολιτισμού για την υποδειγματική αναστήλωση και ανάδειξη του αρχαιολογικού χώρου Σκάρκος της Ήου. Το βραβείο απονεμήθηκε στην έφορο Κυκλάδων Μαρίζα Μαρθάρη, που είναι και η ανασκαφέας του Σκάρκου, μιας κυκλαδικής πολιτείας της 3ης χιλιετίας π.Χ. Ο Σκάρκος της Ήου, μια σημαντική πολιτεία του κυκλαδικού πολιτισμού της 3ης χιλιετίας π.Χ., που ήρθε στο φως τη δεκαετία του 80 από την αρχαιολόγο Μαρίζα Μαρθάρη, κέρδισε μια μεγάλη ευρωπαϊκή διάκριση. Για την υποδειγματική αναστήλωση και ανάδειξη του χώρου, η Ευρωπαϊκή Ένωση και η Europa Nostra απένιμαν το μεγάλο βραβείο στην υπεύθυνη του έργου, την έφορο αρχαιοτήτων Κυκλάδων και ανασκαφέα του Σκάρκου, Μαρίζα Μαρθάρη. Θεωρώ ότι το Υπουργείο Πολιτισμού και η εφορία Κυκλάδων, εφορία αρχαιοτήτων Κυκλάδων, της οποίας προείσταμε για την επιτυχία, και βεβαίως στη συνέχεια εγώ ως ανασκαφέας του χώρου, του αρχαιολογικού χώρου του Σκάρκου στην Ήο και υπεύθυνη για το έργο της διαμόρφωσης και της ανάδειξής του. Η απονομή των βραβείων της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Europa Nostra έγινε στον περίφημο καθεδρικό ναό του Ντέρχαμ της Μεγάλης Βρετανίας, παρουσία προσωπικότητων από όλες τις ευρωπαϊκές χώρες. Δόθηκε πρώτα για τη συντήρηση που έχει γίνει στο χώρο. Αυτός είναι ένας οικισμός της 3ης χιλιετίας που τα κτίρια του σώζονται σε ύψος δεύτερου ορόφου, και έγινε μια πολύ προσεκτική στερέωση των αρχιτεκτονικών καταλήπων, καθώς επίσης και για την ανάδειξη αυτήν καθ' αυτήν, η οποία σεβάστηκε πάρα πολύ το περιβάλλον. Ο οικισμός του Σκάρκου στην Ήο αποτελεί ένα μοναδικό έβριμα όσο αφορά την 3η χιλιετία στο Αιγαίο. Είναι ένας μεγάλος οικισμός 11 στρεμμάτων, με ένα πολύ σημαντικό λιμάνι, ένα από τα μεγαλύτερα των Κυκλάδων είναι της Ήου, και αφετέρου από εύνοια της τύχης σώθηκε σε μια εξαιρετική κατάσταση διατήρησης. Οι εργασίες διαμόρφωσης και η δημιουργία υποδομών στον Σκάρκο ολοκληρώνονται και από τις αρχές της νέας χρονιάς η αρχαία κυκλαδική πολιτεία θα ανοίξει τις πύλες της για να αποκαλύψει τα μυστικά της στους επισκέπτες της.